Άτε ρε αγάπη μου, άτε ρε μωρό μου, πού ήσουν? Είπες μου 5 λεπτά να πάρεις τα σκουπίδια και κάμες μισή ώρα. Αλήθεια μου, είναι έτοιμη να πιω την αστυνομία, να σε δηλώσω άτομο είναι λυπή. Να πούτε να με δηλώσεις. Τε λυπή, ποτζούνες που λείπω. Να χαρείς ό,τι αγαπάς. Δεν παίρνεις έτσι πρωτοβουλίες και να γίνουμε ρεζίλοι. Λοιπόν είναι η σωστή λέξη. Μωρά μου λάσεις κουβέντα. Γιατί καθυστήριζες τόσο πολλά που ήσουν? Ποια την κουβέντα με το γείτονα κάτω στις σκάλες σιγά. Το σύνορα, τι τον πουλαλούσετε? Τους στόχους σας για τη νέα χρονιά? Όχι αγάπη μου, είπε μου ότι έχουμε νέες αφίξεις στην πολυκατοικία. Νέες αφίξεις? Ναι, μια πολυμελή οικογένεια με 4 μωρά. Ο Ρουβάτσο και η Ζιγούλη. Ναι, αποφασίσαν να αφήσουν την Οκέλλα και να έρθουν να στριμοκολιαστούν μες στο διάρρη. Ποιος άλλος έχει 4 κοπελούθια? Α, ο Πλούταρχος. Έχει 5 εκείνος. Ο Τσαλίκης. Έχει 3. Ποιος έχει 4? Η Ελένη Πετρουλάκη. Μα γιατί σου τσεκαλά να διάσημος? Γιατί ποιος άλλος κάνει 4 κοπελούθια ρε φωτή τη σήμερον ημέρα? Η Ελλάδα πάσχει από υπογεννητικότητα. Μόνον κάποιος διάσημος ή κάποιος εφοπλιστής που βασκέται. Είναι ούτε το ένα ούτε το άλλο. Είναι πλάσματα φτωχά. Και από ό,τι μου είπε ο γείτονας που τους είδε, τα παπουτσούθια των μωρών ήταν και τρυπημένα. Μόνο μου, ρε. Και τα ρούχα τους παλιά, λιμένα. Πρέπει να έχουν οικονομικά προβλήματα πολλά. Μην μου λαλείς έτσι, αραζούνο. Και οι γονείς, άνεργοι, και οι θυκιό. Πώς θα καταφέρουν να πληρώνουν το ενίκιο τους, δαμέ? Μπορεί να έχουν κάποια βοήθεια μπαλού. Ξέρω εγώ, στο κάτω-κάτω, η ζωγράφο είναι και να κρύβει η περιοχή. Σωστά. Με θεωρείς το δικό μας που είναι ανακαινισμένο? Σωστά. Το δικό του τσίνους μπορεί να χαλαμάντουρο. Σωστά. Μα μόνο σωστά λαλείς. Τι να πω, λάθος. Αγία μου, ρε παιδί μου. Πόσα προβλήματα μπορεί να σου διπλανός σου και εσύ δεν έχεις ιδέα. Σωστά. Αφού δουλειά δεν έχουν, τι τα έκαναν τόσα κοπελούθια? Γιατί φαίνεται είχαν πολύ ελεύθερο χρόνο. Παναγία μου, τώρα είναι να αρχίσω για τη δουλειά. Καλά ρε Χριστίνα, γιατί μου φώναξες αφού ξύπνησες κι όγκλη ώρα μου? Για ξύπνησα. Είναι να που κάνεις ακριβώς τώρα, είσαι υπνοβάτης? Ναι, κοιμήθηκα καθόλου. Σκέφτομουν όλη νύχτα τους γειτόνους μας ρε Φωτή. Και εκείνα που μου είπες εψές. Φωτή, πρέπει να κάνουμε κάτι να τους βοηθήσουμε, ξέρεις το που ναι? Ναι μου να κάνουμε, έρανο στα φανάρκα. Σκέφτηκα. Ουχ. Τα 200 ευρώ που μου δώκες να πληρώσω λογαριασμούς, να τα χρησιμοποιήσω διαφορετικά. Να πω να ψουμίσω πράγματα και να πω να τους τα πάρω. Α? Χριστίνα, μου είπε λάρες. Απερεφότη, τι είναι για μας 200 ευρώ, τίποτε δεν είναι. Για την οικογένεια όμως μπορεί να είναι το φαΐν τους για έναν ολόκληρο μήνα. Και να ανάγκη να τους ταΐζουμε εμείς έναν ολόκληρο μήνα, ας τους ταΐζουμε μια εβδομάδα. Τι? Φωτή, σταμάτα να είσαι τσιγκούνης μπροστά σε άτομα που αισθανθήκαν λιγότερο τυχερά από εμάς. Θέλω να είσαι φιλάνθρωπος, ρε αγάπη μου. Ανοιχτοσέρης. Σπλαχτικός, λάρτς. Ναι, γίνεται μαζί με τούτα ούλα να είμαι και λιολογικός. Να είσαι, αφήνω σε. Και στο κάτω-κάτω, δεν σου είπε κανένας ότι τούν τα πλάσματα χρειάζονται φιλαθροπία από μας. Μπορεί να νιώσουν άσχημα ρε κουμπάρε όταν πάει και χτυπήσεις του πόρτα να τους πάρεις φαΐ. Μπορεί να νιώσουν ότι τους θίγεις, ότι τους προσβάλλεις. Η φιλαθροπία δεν επρόσβαλε ποτέ κανένα. Και πού ξέρεις εσύ τώρα τι τρώσει. Μπορεί να βέτσει, μπορεί να βέκα. Μπορεί να έχουν αλλεργία στη γλουτένη. Έμπορεις ρε κουμπάρε ξαφνικά να χτυπήσεις την πόρτα και ως πεις γεια σας, ήρθα σας ταΐσω. Μειώνεις την αξιοπρέπεια τους. Κάμνεις τους σαν με το πάτωμα. Φύγεις τους ρε κουμπάρε. Άντε, το σκέφτηκα έτσι. Οκ, έχεις δίκιο. Λοιπόν, φύλαξε τα 200 ευρώ που σου δω κάτω και πήγαινε να κανονίσεις τους λογαριασμούς μας. Και βρίσκεις άλλους τρόπους να τους βοηθήσεις. Η βράπη λέει. Άκου, θα βάλω τα λεφτά μέσα σε ένα φάκελο και θα πω να τους το ρίξω κάτω από την πόρτα. Ανώνυμα Φώτη, α? Έτσι δεν φύγω κανένα. Τι να κάνω, 200 ευρώ που τα βάλες? Δεν τα γλιτώσαμε.
Τι ρε λέει σου. Έφυγε και ξέσαν την πόρτα να ανοιχτεί. Χριστίνα! Χριστίνα! Ου, μα ήρθες! Πειράζει! Δεν το ξέρω ότι ήταν να κάνεις διάλειμμα σήμερα. Μου στείλες μήνυμα. Είχα έναν κενό και ήρθε. Α, για να με δεις φαντάζομαι, α? Και για να φάω. Α. Μα, να που κάμες ρε μωρό μου, μου σκομύρισαν το σπίτι, να. Ναι, μακαρόνια το φούρνο. Να κάνω πως είναι μπεσαμέλα που πάνω. Ω, πολύ. Και και η μαχηρινό που μου αρέσκει. Έτσι, έτσι, όπως σου αρέσκει ακριβώς. Μου λυσό πινότ, ευχαρέ να φάω. Ναι. Θυμάσαι που κάποτε λάλες μου ότι εχόρτανες μόνο και μόνο που με φόρες. Πότε? Παλιά, στις αρχές μας, α? Γιατί να μην ξαναζήσουμε την εποχή Φώτη μου. Δέμε και χόρτασε με ένα μου βλέμμα. Άντε ρε Χριστίνα, κάνει πελάδες. Κάλε φαΐ να φάω και έχω πολύ νόρα, άντε. Πήρα το σινί κάτω στους γείτονες, αφήκα το έξω από την πόρτα. Να μπορεί να είσαι το σινί τώρα κάτω στο διάδρομο. Όχι φυσικά, χτύπησα το κουδούνι και αφιαβουρητή. Να σου κάνω ένα σάντουιτς να φάεις. Μια καπιρούα με μαρμελάδα πάνω. Έχουμε και πόλοιποι. Ας ανοίξω ένα. Με θυμώνεις ρε Φώτη μου. Εγκρίμαν τα πλάσματα. Εν τέσσερα μωρά που έχω. Και δυο οι μεγάλοι έξι. Όσο πω να τους κανέσει ένα σύνη. Έναν κομματούι. Έναν κουτσίν κομματούι. Επίραζε να φύγει σπίτι. Άφησα, άφησα. Πού το πεινώ, πού. Απλά έφατο εγώ. Ας σου κάνω τραχανά. Ναι, ναι, του πήρα. Μια ζακετούλα καινούρια που την είχα και δεν τη φορούσα πια. Και μια κουβέρτα. Την είχαμε σπίτι, αλλά δεν τη θέλαμε. Ναι, του τα πήρα. Για να ζεσταίνονται τα βράδια. Μάνα μου, ρε. Ναι. Αλήθεια? Α, του είδε, του μίλησε. Και τι σου είπανε? Πω, πω, σου είπανε ευχαριστώ, Μάνα μου, ρε. Φώτη, η γειτόνισσα, είδαν τους γείτονες κάτω και είπαν «Δες ευχαριστώ, οργανωνούμαστε τώρα για να πάμε να αγοράσουμε και ρουχούθια για τα μωρά τους». Ναι, μ' ακούς. Εγώ πάντως το μεσημέρι τους πήρα και φαγητό. Ναι, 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 καλά, τους πήγα. Τους έκανα μακαρόνια του φούρνου. Του φούρνου. Του φούρνου. Πώς τα λέτε εσείς εδώ στην Ελλάδα? Παστίτσιο. Ναι, μακαρόνια παστίτσιο. Παστίτσιο, ρε. Ναι. Γιατί δεν τα φάγανε. Δεν τα φάζει. Γιατί καλέ. Τι εννοείς δεν τρώνε το χοιρινό? Είναι τα πράμα. Είσαι σίγουρη? Κορή. Κλείο. Ωραία. Να μου πάρεις. Μουσουλμάνη. Εν ένα απλά μουσουλμάνι. Εν Τούρτσι. Άτε ρε. Κι όχι μόνο Τούρτσι. Που μέσα στην Τουρκία, μου την Άγκυρα. Οκ. Μόνο τούτον έχεις να πεις δηλαδή. Οκ. Δεν είμαι το πρόβλημα. Δεν είμαι το πρόβλημα. Το πιστεύω Φώτη ότι ρωτάς. Δεν είπα μας επιάσαν τη μισή μας πατρίδα. Επιάμα και το φαΐ μας. Και τα ρούχα μας. Και τα 200 μας ευρώ. Εμάς τα πιάμε που μόνοι τους, εμείς τους τα δώσαμε. Το ίδιο λαλούν και για την πατρίδα μας. Όι. Τον το πράγμα δεν θα το αφήσω να περάσει έτσι. Φώτη σήκου. Θα πάμε κάτω, θα τους χτυπήσουμε την πόρτα και θα πιάμε τα πράγματα μας πίσω. Και το συνή μου, θέλω το. Και το παστίτσιο θέλω το. Όι. Θέλω τα ούλα και τη ζακέτα που δεν μου μπαίνει, δεν τους την καμώ χαλαλή, θα τη φορώ. Για εσύ το σύνορα να σχίζεσαι σου να τους βοηθήσεις. Ναι, επειδή δεν ήξερα πώς θα είναι. Τώρα όμως. Ξέρω! Άντε και ντουρτσι τώρα, είναι πλάσματα. Με μου τους δικαιολογείς. Πλάσματα φτωχά που έχουμε τον ήλιο μοίρα. Να φύγουν Φώτη, να φύγουν. Να πανέσω τους, τι θέλουν σε άλλη χώρα. Α, και αμέ το πάεις. Τότε και εσύ είσαι σε άλλη χώρα. Όπως ήρθες εσύ σε άλλη χώρα, ήρθαν και εκείνοι. Όχι. Άλλον εμείς. Εμείς είμαστε Ελλήνες. Χριστίνα, σαν να είσαι λίγο ρατσίστρια. Δεν είμαι εγώ ρατσίστρια. Απλά εκείνοι οι ντουρτσι. Η πείνα είναι σε καταγωγή, είναι για όλους το ίδιο.
Πιστεύω ότι την έπαθα έτσι. Όχι, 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 όχι. Μην προσπαθείς να με καλοπιάσεις τώρα με λεφτά. Όχι. Είναι για σένα. Για τους γείτονες. Να πάνε να τους τα σύρω κάτω από την πόρτα. Ότι όχι. Αν τους τα βάλεις κάτω από την πόρτα, να μας τα κλέψουν και εκείνα. Φώτη. Φώτη, όχι. Φώτη. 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 Θέλω το συνή μου. Φωτή, έφερα γλυκά από το ζαχαροπλαστείο να θέλεις. Έπιασα και εκλέρ που σου αρέσκουν. Ε, θέλω τίποτα. Έχει και πακλαβά να το όντρωεις. Πού ήβερες εσύ το πακλαβά? Α? Το πακλαβά, λέω, πού τον είδα. Ε, εδώ κάμω τον γειτόνι. Τι? Ε, εδώ κάμω τον λαλούν, ήταν είχα. Η ποιοι? Η γειτόνι, ρε, Φωτή, εδώ κάμω τον κάτω. Ακούσαμε που έφυγε να πω εσύ καλή και ανοίξαν την πόρτα βουρυδί. Ωπα, ρε. Και τι σου είπα, εσύ? Να, ένας πακλαβάς. Τι να μου πω, ρε, Φωτή. Εμποτζή στην κουζίνα να θέλεις να φάεις. Ξέρω εγώ, μόνο τούτο σου είπαν, δεν έγινε τίποτε άλλο. Ε, είδαμε τα μωρά και εβουρίσαν πάνω μου και αγκαλιάσαμε. Είπα μου σιλιά ευχαριστώ για την κουβέρτα που τους εδώσαμε. Και ρωτήσαμε αν ξέρω ποιοι είναι τούτοι οι καλοί ανθρώποι που τους αφήνουν λεφτά κάτω από την πόρτα. Mm-hmm. Και τι τους είπες? Ε, είπα τους ότι δεν ξέρω. Πού τον έλειπε, να μάθουν ότι οι Κυπρέοι βοηθούν τους. Μπράβο, ρε, μωρό μου. Είσαι ένα τσάκος. Μπράβο που το κράτησες μυστικό. Πάντως, ρε Φωτίνα, να σου πω κάτι. Πρέπει να θωρείς τα μάτια τους. Ήταν σαν να τσεχαρίσαμε τους τον κόσμο νουλο. Και χειραψία τους πάρα πολλά ζεστή, πολλά αληθινή. Έτσι πιάσαμε, σφίξαμε και νιώσα παράξενα. Είναι ακριβώς όπως εμάς. Κατάλαβες? Εσύ να το δεις. Με φαΐθηκες εν τούρτσι, εν τούρτσι. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Εκάλεσα τους αύριο σπίτι μας για φαΐ. Τι? Εκάλεσα τους λαλό σπίτι μας αύριο για φαΐ. Αμα ρε Φωτή που να ακούεις που την πρώτη. Οκ. Μην τέλω και πιέσαι σε έναν το πράγμα. Επειδή σκέφτηκα ότι τα πλάσματα είναι ούρλα τα ίδια, εντάξει. Δηλαδή, γιατί να αφήνουμε να μας χωρίζουν τα λάθη των πολιτικών. Γιατί? Του τον άκουσες, το ξανά το πω για δεύτερη φορά. Άκουσα το, άκουσα το. Πάλε καλά. Έχεις όμως ένα θέμα με τα αυτιά σου, Φωτή. Πρέπει να πας να το κοιτάξεις. Α,